Πουχ, τι κουκίτες είναι αυτές. Μαλάκα, τι ωραία. Γαμό, Εσύ, Μπράβο. περπάτα λίγο στο χώρο. Τι εννοείς? Ξέρετε τίποτα περίεργο? Έχουν ενώσει δύο κτίρια. Έχουν ενώσει δύο κτίρια, όπως το λέω. Ρε φίλε, και πώς γίνεται να κουνιέται? Εδώ είναι θανχώρισμα και είναι ενωμένο δύο κτίρια. Αλλιώς τι άλλη λογική μπορεί να έχει? Δεν κουνιέται τώρα το κάτω. Κουνιέται κιόλας. Είστε μαλάκες. Ρε φίλε, ισανιζόμαστε. Τι λέτε ρε μαλάκες? Ηλιά, ρέτης. Τώρα χαμηλώστε τα φώτα. Χαίρετε, ένας να περνάει, τρεις είμαστε. Μετρητά. Φεύγει ο πρώτος. Περιμένει ο δεύτερος. Θα δείξει. Άντε, καλή βάρδια. Πάει. Εντάξει. Ναι. Κατουργιάσαι. Κατουργιάσαι. Είχε. Βγες. Τώρα αυτό που βγάζει. Θα το περάσουμε και πάνω από κάτω. Ποιο ρε? Ποιο? Όχι ρε, έχουμε ακόμα. Έχουμε 17 λεπτά. Με λέει τελευταίος και καλύτερος, λέω, να είσαι καλά. Σε έκανε μουσκεμα. Τι λέει? Νόμιζα για Παρίσι. Είσοδος από 7 και πάνω. Όχι ρε. Πόσο? Χρόνος κατάβασης 40 λεπτά. Ναι. Μέχρι. Μέχρι πού θα πάμε? Όπως θες, στρώσου. Τι προτιμάς? Καναπέ. Ωραία. Δεν μπορώ να κάτσω κανένα. Α, δεν μπορείς να κάτσεις καναπέ.
Κοίτα ουρανό ρε φίλε. Κοίτα ουρανό Πάμε. Να σου πω κάτι. Εσύ, λοιπόν, το σύστημα είναι εσύ ακολουθείς τον Κώστα. Ο Κώστας ακολουθεί εμένα και εγώ ακολουθώ τον δρόμο. Ναι. Μόνο έτσι θα πάμε. 7 παρά 20, 8 παρά Κώστα, 20 θα είμαστε εκεί. τις μέτρησες λακκούβες που μπήκα τώρα. Τώρα, εδώ, σε όλο αυτό το κομμάτι. Εγώ μέτρησα τις δικές μου. Πόσες. Ποιο άναψε του Ηλία? Χωρά με πάρει το ασέρ τώρα. Πω, λες και ήρθαμε σε κανένα μαλάκα, λες και ήρθαμε σε καμιά γαμιστρόνα. Τον είπα 3 μονά. Κάτι. Κουνιέται ρε φίλε εδώ. Έτσι είναι η μουσική. Ρε φίλε, κουνιέται, εγώ ζαλίζομαι. Σοβαρά τώρα? Κι εγώ κάτσε να δείτε, μην του πεις τίποτα. Αν το πει το ίδιο, δεν μας κάνει καλή το πέταρα. Κοίτα είναι αυτές. Μαλάκα, τι ωραία. Γαμό, Ρε εσύ, Μπράβο. περπάτα λίγο στο χώρο. Τι εννοείς? Θέλει τίποτα περίεργο. Έχουν ενώσει 2 κτίρια. Έχουν ενώσει 2 κτίρια, όπως το λέω. Ρε φίλε, και πώς γίνεται να κουνιέται? Εδώ είναι θαμχώρισμα και είναι ενωμένο 2 κτίρια. Αλλιώς τι άλλη λογική μπορεί να έχει? Δεν κουνιέται τώρα το κάτω. Κουνιέται κιόλας. Είστε μαλάκες. Ρε φίλε, ζαλιζόμαστε. Τι λέτε ρε μαλάκες? Ρε σοβαρά ρε, μπήκαμε και οι ίδια μας και λέμε ζαλιζόμαστε. Εγώ νομίζω ότι κουνιέμαι. Κι εγώ έτσι, ρε φίλε. Σε ανέβησε καράβι. Μπορεί να μείνει το... Μην είναι σταθερό το κάτω ρε. Όχι ρε. Τι μυρίζει? Στα γαμιστρώνα είναι. Είναι. Για να μην... Δεν ξέρω ξεκλειδώνει αυτό να έχουμε Είδες πως είναι έξω. Εσύ ήθελες να ανέβεις και εδώ? Πω, τι γύρισμα ήταν αυτό? Φέρε. Πού πατάω, δείξω μου. Αυτό, Τσακ. ναι, μέχρι να πρασινίσει, ναι. Και όταν είναι τέτοιο μέσα όλο. Γίνει. Βγάλε και ό,τι γίνει. Άμα πες θα έρθεις. Αφού να σε δίνω. Όχι μαλακές, στο κενό. Έλα από εδώ να σε πω κάτι. Βίβο Βασίλεια, σε κρατάω. Βγάλε το σάκι ρε μαλάκα εσύ που ξέρεις, έλα. Βγάλε, θα έχουμε. Όχι. Θα έχουμε. Όχι ρε Δώσ' το να σε βγάλει ρε μαλάκα, γάμα το τσιγάρο. Έλα. Πάμε κάτσουμε. Κότσο πιάσουμε και γονέα, μας μπανιάσου εδώ. Για πάμε μέσα εκεί.
Εντάξει είμαστε. Μια χαρά. Όπα, μια χαρά είναι. Μπράβο. Στη γωνιά του Ερεμί. Όπα, γράφει. Εδώ στο κρεβάτι μας σήμερα, εδώ θα γίνουνε τα όργια. Κάνα καφεδάκι θα πιούμε. Δεν πίνουμε καφέ. Κομμένη. Τσεχάκι. Μόνο βοτανάκια του βουνού, τσουκνίδα, τέτοια πραγματάκια. Και δεν θα φάμε κιόλας πάλι το βράδυ. Τι θα κάνουμε? Δεν θα φάμε πάλι το βράδυ. Σαλάτα. Σαλατίτσα όπως εχθές. Ψιλαδούρες. Εσύ και τι γελάς? Εγώ την έφαγα τη σαλάτα από εδώ. Αυτό δεν έγινε? Ναι. Θέλεις κυρανίτσα? Όχι, θα πάμε, παιδί μου.